Αυτή είναι η χοιρινή μας κουτάλα από την κρεαταγορά αδερφή Κούντουρος. Είναι περίπου 5,5 κιλά. Είναι αυτό που χρειαζόμαστε για να φτιάξουμε το pulled pork μας. Αρέσκει να βάζω το spritz μας που είναι βασικά νερό με apple cider vinegar, απλώς για να κολλήσει καλά το spice rub πάνω. Λουκουμάς. Το βάζουμε μέσα και το ξεχάνουμε για περίπου 3-3,5 ώρες. Και τώρα η καλύτερη ώρα της ημέρας. Περιμένουμε 3 με 4 ώρες ώσπου να κάνουμε wrap και θα ξεκινήσουμε να πίνουμε τις μπύρες μας. Αν είσαστε πάρα πολλά ανυπόμονοι, μπορεί να το δείτε μια φορά να δούμε πώς πάει. Αν θέλετε, πιάστε το νερό και το ξύρι, κάνετε λίγο spritz να δημιουργήσει λίγη υγρασία μέσα. Τώρα να προετοιμαστούμε να τυλίξουμε το κρέας. Επεράσαν ήδη οι 3-3,5 ώρες που το ψήνουμε μέσα στο smoker. Έγινε η κρούστα, είναι πανέτοιμο. Το βάζουμε μέσα στην ασημόκολλα μας με τη λαδόκολλα και το τυλίγουμε. Θέλουμε να έχουμε την ασημόκολλα όσο πιο σφιχτά πάνω στο κρέας για να μείνει η κρούστα. Τώρα που περάσαν οι 5 ώρες, το αφήσουμε έξω για να ξεκουραστεί. Εξαιρετικό το κρέας. Ευχαριστώ Κούντουρος Bros. Αν δεν έχετε smoker, μπορείτε πάρα πολύ εύκολα με τον gas barbecue σας να το εφαρμόσετε για κάπνισμα. Υπάρχουν μπόλικες πληροφορίες πάνω στο YouTube και πάνω στο website των Κούντουρος Bro. Τέλειο.